Συντονισμός λοιπόν, Λίνα, Γιάννη Διάκα, πριν από λίγα δευτερόλεπτα, για την αντιμετώπιση έντονων καιρικών φαινομένων. Ναι. Ακριβώς πριν από λίγα δευτερόλεπτα, όπως καταλάβατε, φαντάζομαι και εσείς, ολοκληρώθηκε σύσκεψη που πραγματοποιήθηκε εδώ στο Υπουργείο Κλιματικής Κρίσης και Πολιτικής Προστασίας υπό τον Υπουργό, τον κύριο Βασίλη Κικίλια, με τη συμμετοχή εκπροσώπων των παραχωρησιούχων των μεγάλων αυτοκινητοδρόμων της χώρας, αλλά και εκπροσώπων βέβαια της πυροσβεστικής αστυνομίας και των ενόπλων δυνάμεων. Αντικείμενο της σύσκεψης ήταν μέτρα πρόληψης και αντιμετώπισης σε περίπτωση έντονων χιονοπτώσεων. Ουσιαστικά το ζητούμενο είναι να μην ξαναδούμε εικόνες όπως αυτές που είδαμε στον αποκλεισμό χιλιάδων συμπολιτών μας στην Αττική Οδό, αλλά και τον εγκλωβισμό ανθρώπων στην Εθνική Οδό Αθηνών Θεσσαλονίκης που είχαμε δει, για παράδειγμα. Νομίζω ακούσατε και τον κύριο Βασίλη Κικίλια. Ανέφερε για προληπτικές απαγορεύσεις στους αυτοκινητοδρόμους, ενώ όπως ακούσαμε αναμένουμε να δούμε και πάλι τη μεγάλη καμπάνια για τις αντιολισθητικές αλυσίδες που όλοι θα πρέπει να έχουμε στα αυτοκίνητά μας. Είμαστε ήδη στην καρδιά σχεδόν του χειμώνα και να μπορούμε να τις τοποθετούμε στα αυτοκίνητά μας. Σε ευχαριστώ πολύ.